φώνει και πάλι η κόντρα μεταξύ του Χρήστου Δάντη και της Φλόρας Θεοδόρου. Τη στιγμή που όλα έδειχναν πως το πρώην ζευγάρι είχε λύσει τις διαφορές του, κάθε λέξη του Χρήστου Δάντη σήμερα στη συνέντευξή του είναι κόκκινο πανί. Είναι ένα πολύ μελανό σημείο της ζωής μου ο προηγούμενος γάμος μου. Όταν ακόμη οι διαφορές του με την πρώην σύζυγό του Φλόρα Θεοδόρου δεν είχαν λυθεί, η τωρινή του σύντροφος Τζέν ήταν έγκυος και ο τραγουδιστής δεν διστάζει να μιλήσει με σκληρά λόγια. Ήταν σοκαριστικές αυτές οι επιθέσεις που δεχτήκατε? Όχι, ήταν αναμενόμενες. Ήξερα με τι ανθρώπους είχα να κάνω. Απλώς, ξέρετε, ένιωσα ένα άδειασμα γιατί περίμενα να με διαψεύσουν, να κάνω εγώ λάθος, να μην είναι έτσι τα πράγματα. Επίσης, πίστευα ότι θα γινόταν σεβαστό ότι όλη αυτή η ιστορία είχε να κάνει με μια γυναίκα που είχε ένα παιδί στην κοιλιά. Ήταν πάρα πολύ άσχημη και άνανδρη αυτή η συμπεριφορά. Ο ανδρισμός δεν έχει να κάνει με το φίλο. Όσα λέει στο περιοδικό Εγώ σήμερα δείχνουν πως ο τείχος που έχει ψωθεί ανάμεσα στο πρώην ζευγάρι δεν γκρεμίζεται με τίποτα. Μια μακροχρόνια σχέση, ένας γάμος, ένας χωρισμός με ένταση και πολλές δικαστικές συναντήσεις. Φοβηθήκατε ότι εξαιτίας της ψυχολογικής πίεσης η Τζέννη θα μπορούσε να χάσει το παιδί? Βεβαίως, φοβήθηκα πάρα πολλές στιγμές εκείνη την περίοδο ότι μπορούσε να χάσει το παιδί. Εκείνη δεν μου έδειξε το φόβο της. Ξέρω ότι ήταν πάρα πολύ στεναχωρημένη και πληγωμένη. Όσα συνέβαιναν την είχαν επιβαρύνει. Πώς νιώσατε όταν ήρθε η κόρη σας στη ζωή? Απόλυτη ευτυχία, ειδικά μετά από την επεισοδιακή εγκυμοσύνη της Τζέννης, γιατί χτυπήθηκε ύπουλα από παντού. Πραγματικά τη θαύμασα στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Τώρα πια αισθάνομαι ότι δικαιωθήκαμε. Ο τραγουδιστής δείχνει πως δεν έχει γυρίσει τις σελίδες της προσωπικής του ζωής, αλλά τις έχει σβήσει. Σας ζήτησε κάποιος από αυτούς τους ανθρώπους συγγνώμη στο τέλος? Δεν χρειάζεται, δεν υπάρχουν για μένα. Έχουν φύγει από το χάρτη της ζωής μου. Φλόρα και Δάντης δεν έχουν καμία επικοινωνία και στην περίπτωσή τους φαίνεται πως ο χρόνος ακόμη δεν έχει βοηθήσει να ξεχαστούν οι μέρες έντασης.